είναι η κόρη μας. Με αυτή με μπερδεύουν. Οι δασκάλες και με μπερδεύουν με αυτήν. Δεν ξέρω, δεν μοιάζει κάποια. Όχι, αυτή είναι μισή. Δεν θυμάμαι. Πίσω τι είναι αυτό. Έτσι να είναι σπίτι κάτω, δεν είναι σπουδμένη μόνη. Ξέρεις τα έχουν μέσα. Ναι, είναι λόγο. Ναι, έχει αλλάξει το αυτό. Εγώ μέσα το έχει αλλάξει. Έχει γίνει... Κάτσε και εδώ έχει. Ναι, είναι όλες οι ίδιες. Πού είναι αυτό, τι είναι αυτό. Άψε τι είναι αυτό. Ποιο? Στο iPhone πέρσι. Ναι. Ναι, θυμάσαι. Είχα πάρει το Μάρτιο. Όχι, ναι, Μάρτιο. Πρόκληση. Είναι το καλοκαίρι. Δεν θυμάσαι που είχα πάει στη Γερμανία και το είχα πάρει πριν το που τα έλεγα και στη Σουηδία που είχαμε πάει και τη συναυλία. Έτσι. Δεν σου μαύρη ήμουν να το πάρω. Εγώ θέλω να το βγάλω τις φωτογραφίες. Δεν έβγαλα πολλές. Δεν σου είχα μαυρίσει πέρυσι και δεν σου είχα μαυρίσει πέρυσι. Αυτός με το άθλημα. Για να είμαι στην καρά. Εσύ ίσως δεν ήρθες ούτε